Στην ηλικία περίπου των 10 χρονών ήταν, ίσως και λιγότερο, 10 χρονών μάλλον ας πούμε, δημιουργήθηκε ένα τμήμα λαϊκής επιμόρφωσης, λέγονταν τότε. Ήταν μια καινοτομία της αλλαγής, ας το πούμε έτσι μέσα σε εισαγωγικά, αν προτιμάμε να το πούμε, όπου υπήρχε ένα πρόγραμμα της Νομαρχιακής Επιτροπής Λαϊκής Επιμόρφωσης και έκανε κάποια δωρεάν μαθήματα για επιμόρφωση του λαού, του κόσμου, των πολιτών, σε θέματα τεχνών, σε θέματα δημιουργίας, παραγωγής, τέλος πάντων πολλά θέματα. Ένα από αυτά που έτρεχε στην Ελασσόνα μαζί με χαλκογραφίες, ζωγραφικές κλπ. Ήταν και η μουσική και συγκεκριμένα ένα τμήμα κιθάρας, κλασικής. Τότε ένας συνάδελφος του πατέρα μου είχε το γιο του και αυτός ήταν από τη Λάρισα, είχε έρθει με μετάθεση, πιο αστικοποιημένη οικογένεια. Πήγαν το παιδί τους αυτοί εκεί και λέει και ο πατέρας με πρότεινε να πάω κι εγώ. Εγώ λοιπόν φεύγοντας από τις αλάνες και από τα βουνά και τα δέντρα του χωριού, ήταν το χειρότερό μου. Να φύγω τώρα και να πάω, να μπω μέσα σε μια τάξη, να πιάσω ένα όργανο που ούτε καν το είχα ξαναπιάσει, να κάνω μουσική ας πούμε. Στην αρχή μου φάνηκε πολύ δύσκολο. Λίγο ακόμα. Το έβαλες αυτό. Δεν πήγατε και στην καλή τη βάρδια σήμερα. Για τη μοναδική γυναίκα του κοινωνικού. Ήταν σουκαρισμένη βέβαια. Λογικό. Τι ώρα είναι. Ίσως Έκοψε και το τιμόνι και τον... χτύπησε και γύρισε να μας έτσι. Κοίταξε, η αστυνομία μας κάλεσε εμάς. Κάποιος πήρε τηλέφωνο. Πρέπει να γίνει αυτό το βάζουμε σου μπουκάρι. Ναι, εγώ βάζω το κουράκι. Κάνει, κάτσε το κουβαρέτη. Πηγαίνω, Όταν πέρασα στο περιοριστικό σώμα, το 2000, τότε η γυναίκα μου, η Ελένη, είχε πάρει κάποια σύμβαση στο δασαρχείο και αυτή η δασοπόνος είναι στο δασαρχείο Σκοπέλου. Και έτσι μου δόθηκε ευκαιρία να έρθω και να μείνω ένα μήνα. Και για 2-3 χρόνια, όσο ήμουν στη σχολή της πυροσβεστικής αξιωματικών, ερχόμουν ένα μήνα που είχαμε τη δυνατότητα και έμενα εδώ, καλοκαίρι. Και έτσι το αγάπησα πιο πολύ το νησί. Και είπα ότι όταν και σαν δασοπόνος, έτσι η φύση είναι τρομερή εδώ πέρα. Μιλάμε ότι είναι 97 τετραγωνικά χιλιόμετρα, από τα οποία τα 87 είναι δάσος. Αλλά και σαν πυροσβέστης μετά πέρασε από το μυαλό μου να έρθω να υπηρετήσω εδώ, αυτό τον τόπο. Και να είμαι κι εγώ κάποιος που θα βοηθήσει στο να παραμείνει πράσινο. Και έτσι και έγινε. Είναι αλλαγή. Στάφανε πρόσθεση. Μπάζιος αρχαιοδηγός, μέσα. Λίγες Στέλιος Κλάβος Γιάννης. Και 4.200 Ταλαδιανός Δημήτρης Εκκλέος Χρήστος. Παρόν. Ωραία. Λοιπόν, κύριε, καλό μήνα. Πήγαμε στο τελευταίο μήνα της αντιπυρικής περίοδου 2019. Ανάλογα με τον καιρό, αν μας βοηθήσει, θα αλλάξουμε λίγο τα σχέδια. Τα οχήματα είναι εντάξει και από το βράδυ γεμάτα με νερό και καύσιμο. Είχαμε χθες το βράδυ ένα συμβάν, ένα τροχαίο ατύχημα, να ξέρετε. Γι' αυτό λοιπόν
πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση. Μέσα στα πλαίσια αυτά που έχουμε σχεδιάσει. Όλα πήγαν καλά και αξίζει ένα μπράβο και στα παιδιά που συμμετείχανε. Η δουλειά του πυροσβέστη, το πυροσβεστικό επάγγελμα, είναι ένα επάγγελμα που στηρίζεται στους δύο και πάνω. Δεν υπάρχει ποτέ ένας μόνος του. Δηλαδή, θέλει ομαδικότητα, ομαδικό πνεύμα. Έχει αυστηρή εκπαίδευση. Πατάς κάπου, πρέπει να πατάς γερά. Θέλει επιμονή, θέλει καθαρό μυαλό, θέλει συντονισμό, θέλει παλμό, ρυθμό δηλαδή. Θέλει να βάζει στη σειρά πράγματα. Για σκέψου λοιπόν, η μουσική από αυτά που είπαμε τα έχει όλα. Έχει το ρυθμό, έχει την αγωγή, έχει το να βάζει στη σειρά πράγματα, είναι οι νότες, μπαίνουν σε μια σειρά. Έχει τον μαέστρο, κακός ή καλός, κάποιος πρέπει να το συντονίσει αυτό. Υπάρχουν ρόλοι μέσα σε μια μουσική, σε ένα μουσικό σύνολο. Υπάρχει το πρώτο βιολί, υπάρχει το κρουστό, υπάρχει η βάση, υπάρχει το μπάσο. Έτσι και στην ομάδα τη δική μας. Επειδή είμαστε μια ομάδα, έχουμε ρόλους συγκεκριμένους. Και αυτό είναι τόσο όμοιο με ένα μουσικό σύνολο. Είμαστε τόσο κοντά στον τρόπο λειτουργίας ενός μουσικού συνόλου και η μουσική είναι και για μας και ένα εφόδιο, έτσι, γιατί μας δίνει δύναμη, μας καταλαγιάζει, μας ξεκουράζει, φτιάχνει μια διάθεση, σε δημιουργεί μέσα σου την αίσθηση ότι είναι κάτι ανώτερο και ότι ξεφεύγεις από τα τετριμένα. Εγώ ζω σε αυτό το νησί πολλά χρόνια. Πρώτη φορά ήρθα το 1990 σαν επισκέπτης και μαγεύτηκα από αυτό το πράγμα που είδα. Και από τη φύση, αλλά και από τη μουσική. Αυτό δεν είναι υπερβολή. Με κέρδισε αυτό το πράγμα. Φοιτητής ήμουνα τότε και είχα έρθει και βέβαια επειδή ασχολούμουν και με τη μουσική από μικρός, παίζοντας κιθάρα και τραγουδώντας δειλά-δειλά, έτσι είδα μια δραστηριότητα εδώ πέρα. Είδα πολλές μπάντες που να ασχολούνται με λαϊκή μουσική. Είδα ανθρώπους και αργότερα που είχα την τύχη να είμαι και εδώ πέρα να δουλεύω σαν πυροσβέστης. Τους γνώρισα όλους τους μουσικούς. Κατάλαβα ότι υπάρχει κάτι. Υπάρχει μια αρχαίγονη σύνδεση. Πώς προέκυψε αυτό δεν το γνωρίζω ακριβώς, αλλά βλέπω ότι μέσα από τα παιδιά αυτά που ασχολούνται με τη μουσική εδώ, τους κοπελίτες, ότι υπάρχει μια συνέχεια στον χρόνο. Βγαίνουν άνθρωποι δηλαδή χωρίς να είναι το επάγγελμά τους αυτό και βγάζουν κάτι. Βγάζουν τον εαυτό τους, έχουν ένα πάθος, έχουν μια ομορφιά, ο καθένας με τον τρόπο του. Βγάζουν ένα χρώμα, δίνουν ένα χρώμα. Αυτό είναι που ξεχωρίζει, πιστεύω, τους μουσικούς εδώ της Κοπέλου, το χρώμα. Το Παλούκι, ένα τελείως διαφορετικό σημείο της Κοπέλου σε ό,τι αφορά την σύνθεση της βλάστησης. Εδώ απουσιάζει το πεύκο, τέλος πάντων δεν κυριαρχεί το πεύκο, καθότι είχε καεί αυτό το μέρος εντελώς, αλλά και η έκθεση του είναι τέτοια, οι συνθήκες δηλαδή, ο τόπος που αναπτύχθηκαν αυτά τα ύφυλα πλατήφυλλα, η αριά, το πουρνάρι, κάποιες γρίες. Αυτά σε όλο αυτό το κομμάτι χαρακτηρίζουν το βουνό αυτό, το Παλούκι, και νομίζω ότι κάνει τη διαφορά πάνω στην νησί αυτό, γιατί δείχνει ότι η φύση, αν και είναι σε ένα μέρος που είναι κυρίαρχο το πεύκο από την αρχαιότητα, υπήρχε πάντα πεύκη εδώ πέρα και αυτά τα δέντρα που φύονται κατά όλη την έκταση του νησιού έχουν τις ρίζες τους στην αρχαιότητα, δηλαδή είναι απόγονοι αρχαίων σπόρων. Παρ' όλα αυτά εδώ στο Παλούκι υπάρχει μια βλάστηση άλλη. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι
υπάρχει μια ποικιλία οπτική, έστω. Η αρχιτεκτονική του τοπίου εδώ πέρα μας δείχνει ότι σκέφτηκε και κάτι άλλο η φύση. Υπάρχει ένας χώρος που μπορεί να υπάρχουν θηράματα ή, αν μην το πούμε θηράματα, να το πούμε ζώα. Μια άγρια πανίδα, μια μορφής άγρια πανίδα, που είναι κάποια πουλιά, είναι και ο λαγός και τα αποδημητικά όταν περνάνε βρίσκουν εδώ πέρα περισσότερη τροφή από ό,τι στην Πεύκη. Εδώ που πηγαίνουμε σε αυτό το σημείο τώρα είναι ένας χώρος, εδώ έχει ένα ιστορικό εκκλησάκι, το οποίο τώρα το ανακατασκευάζουν. Εμείς εδώ πέρα έχουμε το πυροφυλάκιό μας. Διαβίβασε. Καλή επαφή σου. Αυτό το έφερε το δασαρχείο της Κοπέλου, το πυροφυλάκιο. Εγώ να το εξασφαλίσω πρώτα. Εδώ λοιπόν κάθεται ο πυροφύλακας και έχει πανοραμική θέα. Μέχρι βλέπει από όλες τις πλευρές, ανοιχτό. Και σε περίπτωση που δει κάτι που αφορά την υπηρεσία μας, δηλαδή καπνό συνήθως, ειδοποιεί με ασύρματα την υπηρεσία και σπέβδουμε. Είναι ένα πυροφυλάκιο, μια κατασκευή παλιά βέβαια, την οποία την προμηθευτήκαμε από το δασαρχείο. Το δασαρχείο το έστησε εδώ πέρα αυτό. Εδώ το καλοκαίρι στείνουμε, υπάρχουν και κάποια, έχουμε και άλλα βέβαια, όταν έρχεται ο πυροφύλακας, χάρτες και ασύρματο. Είναι ένα μέρος που είναι και προσβάσιμο και στους πολίτες, έρχονται πολλοί τουρίστες γιατί έχει ωραία θέα. Φαίνεται και η μπούκα του λιμανιού, καθώς επίσης και εδώ από εδώ μεριά φαίνονται και και ο Γιώργης μαζί με την Αλόνισο. Βέβαια τώρα είναι με την υγρασία. Είμαστε σε μια κατάσταση που τα έχει όλα, δυστυχώς. Αυτό που διαφοροποιεί εδώ στο νησί της Κοπέλου, αυτό θέλω να καταλήξω σε αυτό το κομμάτι, είναι ότι ίσως αυτό το ότι δεν τα έχει ακόμα όλα, ξεκινώντας από τον τουρισμό με τη μορφή που είναι, αλλά και στη μουσική, που έχει μείνει εκεί, στην τρίτη δημοτικού που έλεγε και ο Ζήκος, να επίξει το μυαλό μου να τα μάθω καλά, ίσως αυτό το όχι μονοπωλιακό, αλλά αυτό ότι μένει σε ένα κομμάτι που αγαπάει και παράγεται με σεβασμό, ίσως την έχει δώσει αυτή τη μοναδικότητα πάνω στη δημιουργία και πάνω στο να υπηρετεί αυτή την συγκεκριμένη μουσική. Έτσι και ο τουρισμός. Δεν έχει ολοκληρωθεί η Σκόπελος ακόμα. Το λέμε για κακό καμιά φορά. Και εγώ το λέω. Λέω εντάξει, το ήρθε το 90 και ο άλλος έχει τις ίδιες πολυθρόνες. Και μετά λέω κακό είναι αυτό τελικά. Άγγιξε ξανά τον κόσμο η παγωνιά.